Νίκη πήρε το Εγάλεο στο δημοτικό γήπεδο Σερών, 1-0 επί του Πανσεραϊκού, σε ένα παιχνίδι που οι γηπεδούχοι είχαν την καθολική επιρροχή σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, χωρίς όμως να μπορέσουν να αξιοποιήσουν τις ευκαιρίες που δημιούργησαν. Στο 13ο λεπτό, ένα φάουλο του Ριμπόλντι απέκρουσε σε κόρνερ του πρωτοφύλακα του Εγάλεο Στεφανάκος. Στο 34ο λεπτό, ένα σούτ του Ανάκογλου πάνω από τα δοκάρια. Στο 40ο λεπτό, στην πρώτη επίθεση του Εγάλεο, σέντρα του Μουστογιάννη, κεφαλιά του Τσιρογιάννη πάνω από τα δοκάρια του Κυριακίδη. 2 λεπτά αργότερα, ατομική προσπάθεια και δυνατό σούτ του Λιοζίνιο αποκρούει με δυσκολία σε κόρνερ Στεφανάκος και στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, λάθος του Κάστρο, ο Βάση τέτα-τέτ με τον Κυριακίδη που μπλοκάρει την μπάλα. Η ίδια εικόνα στο δεύτερο ημίχρονο, μια σέντα του Γεωργιάδη στο 50ο λεπτό, ο Τράκης δεν κατάφερε να σμπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 62ο λεπτό, φάση διαρκείας στην περιοχή του Εγάλεο, ο Στεφανάκος αποκρούει σούτ του Λιοζίνιο, το νέο σούτ του Γεωργιάδη απομακρύνθηκε από τους αμυντικούς του Εγάλεο. Και στο 76ο λεπτό, ο νόμος του ποδοσφαίρου εφαρμόστηκε για μια ακόμη φορά, όταν σε μια ανύποπτη στιγμή οι φιλοξενούμενοι κατάφεραν με το σκάρο να πετύχουν το μοναδικό γκολ της αναμέτρησης, παγώνοντας το δημοτικό γήπεδο των Σερών.